Πάμε στο επόμενο μάθημα που είναι το μάθημα ανάπτυξης εφαρμογών σε προγραμματιστικό περιβάλλον, πολύ απλά το μάθημα της πληροφορικής για τους μαθητές της τεχνολογικής κατεύθυνσης 2. Έχουν γίνει κάποιες αλλαγές από ό,τι βλέπω, κύριε Νιτουδά. Ο κύριος Γιώργος Νιτουδάς, αντίστοιχος καθηγητής πληροφορικής από τα φροντιστήρια Πουκαμισάς. Καλησπέρα σας. Υπάρχουν δηλαδή επιλογές ανάλογα, τα παιδιά επέλεξαν την τεχνολογική 1, την ηλεκτρολογία και τεχνολογική 2 που είναι η πληροφορική. Πριν ξεκινήσετε, να σας ρωτήσω λίγο, είναι το αγαπημένο μάθημα των παιδιών πλέον αυτό? Γιατί στην δική μας την γενιά δεν υπήρχε. Τώρα όμως όσο εξελίσσεται και όσο περνούν τα χρόνια, είναι νομίζω πια δεύτερη φύση του κάθε παιδιού ο υπολογιστής. Ναι, είναι η πληροφορική, αλλά σε μορφή προγραμματιστικού περιβάλλοντος, δηλαδή μαθαίνουν να προγραμματίζουν τα παιδιά. Αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον και τους αρέσει πολλές φορές. Το βλέπουν πιο πολύ σαν μια πρόκληση, ένα παιχνίδι και μετά σαν μάθημα. Γι' αυτό πολλές φορές βλέπουμε ότι έχουν πολύ καλά ποσοστά επιτυχίας. Δηλαδή, πολλοί μαθητές, αν διαβάζουν και τη θεωρία τους, γράφουν πολύ εύκολα πάνω από 18. Ποντάρουν σε αυτό το μάθημα. Ποντάρουν, ναι, αρκετά. Έτσι, για μόρια περισσότερα. Περισσότερα μόρια και διαλέγουν και για αυτό το μάθημα την τεχνολογική 2, όπως είναι και με το... Πώς ήταν σήμερα τα θέματα? Σήμερα ήταν βατά τα θέματα. Θα τα θεωρούσα λίγο πιο εύκολα από τα περσινά θέματα αντίστοιχα, αλλά έκρυβαν αρκετές παγίδες μέσα. Οπότε ένας μέτριος μαθητής που έχει διαβάσει τη θεωρία του θα μπορούσε εύκολα να φτάσει μέχρι το 15. Από εκεί και πέρα όμως, ξεπερνώντας τις παγίδες του, θα μπορούσε να φτάσει 18, ίσως και λίγο παραπάνω. Οι διαβαθμίσεις αυτές ξεκίνησαν από το τρίτο θέμα, δηλαδή κανονικά διαβαθμίσεις της σχολείας. Είχε και στο πρώτο θέμα 2 παγιδούλες. Πολλά παιδιά μπορεί να την πατήσουν. Μάλιστα. Από ό,τι έτσι σας είπαν τα παιδιά που βγήκαν από την τάξη και οι δικοί σας μαθητές, πώς τα πήγαν, πώς τους φάνηκαν? Εύκολα τους αφάνηκαν στην αρχή, αλλά ξαναβλέποντας λίγο τα θέματα, βρήκαν μερικές παγίδες, άλλοι πάλι όχι. Δεν ξέρω αν θέλετε να αναφερθείτε λίγο επιγραμματικά. Ναι, να δούμε λίγο τα θέματα. Στο θέμα πρώτο είχε κάποια σωστό λάθος. Μετά, σαν Α2, για μένα ήταν πολύ εύκολο. Ήταν να γράψουν κάποιους τελεστές και από μαθηματικά μπορούσαν να το βγάλουν αυτό το θέμα. Μετά κάποιες παραστάσεις να υπολογίσουν και είχε θεωρία ανάπτυξης από το κεφάλαιο 6 και από το κεφάλαιο 9. Μετά στο δεύτερο θέμα είναι ένα συνηθισμένο θέμα που μπαίνει συνήθως στις πανελλήνιες με διάγραμμα ροής. Μπορούσαν να το βγάλουν εύκολα, έφτανε εύκολα μέχρι εδώ, σε αυτό το θέμα. Μετά ως θέμα γάμα, για μένα η εκφώνηση ήταν λίγο ήθελε περισσότερη ανάπτυξη για να καταλάβουν τα παιδιά. Έπρεπε να το διαβάσουν πολλές φορές για να καταλάβουν τι τους ζητάει. Παρ' όλα αυτά ήταν εύκολο θέμα. Και το θέμα Δέλτα είχε κάποια δύσκολα σημεία, όπως ήταν το τελευταίο υποερώτημα, που έπρεπε να έχεις διαβάσει πάρα πολύ καλά και να βγάλεις δικά σου αποτελέσματα και συμπεράσματα. Είναι αυτό το φυσιολογικό, κύριε Νιτουδά, ότι πρέπει να ξεχωρίσει ο πολύ καλά διαβασμένος και προετοιμασμένος μαθητής από αυτόν που έχει προσπαθήσει λιγότερο. Ακριβώς. Ωραία. Δεν ξέρω αν κάτι άλλο θέλετε να συμπληρώσετε. Όχι, αυτό. Καλή επιτυχία και στο τελευταίο τους μάθημα ή το πρωτοτελευταίο, γιατί μερικοί γράφουν και οικονομικά. Αυτό. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ ευχαριστώ.